για μαγείρεμα, για τηγάνι, για βράσιμο, κυρίως όμως είναι για ψαροταβέρνες που έχουν να βγάλουν ψαρικά, καλαμάρια, κολοκυθάκια σε γαβάθα μεγάλη, αλλά τούρκα που λέμε, και εκεί χρειαζόμαστε δύναμη φωτιά συγκεντρωμένη στον πάτο της κατσαρόλας και όχι να φεύγει δεξιά και αριστερά. Για να έχουμε απόδοση και γρηγοράδα. Λοιπόν, έχουμε τα 11 kW σε χαμηλή πίεση που η απόδοσή τους είναι σαν να έχουμε υψηλή πίεση. Χαμηλή πίεση γιατί έχουμε ασφάλεια, είναι σύμφωνα με τους κανονισμούς και έτσι πρέπει να είναι στα μαγαζιά, τα φλόγιστρα πλέον από εδώ και πέρα.